This is the only occupied factory in Europe to still produce. In February 2013, more than 70 factory workers occupied the construction materials factory of Viome in Thessaloniki, Greece, and took the wealth they produced for themselves. Τα αφεντικά προτίμησαν να φύγουν, να μας αφήσουν μόνους μας και πήραν τα αυτά και φύγανε. Είναι πολύ απλά τα πράγματα, όπου βλέπουν ότι δεν κερδίζουν πια κάτι, το παρατάνε και αφήνουν τους εργάτες απλήρωτους. Προτάθηκε μέσα στη συνέλευση το να συνεχίσουμε να το λειτουργήσουμε, είτε το θέλει το αφεντικό, είτε δεν το θέλει. Και με ένα τεράστιο ποσοστό, 97,5% ψηφίστηκε υπέρ. Και είμαστε σε ένα εργοστάσιο, ένα βιομηχανικό εργοστάσιο στην Ελλάδα, το οποίο είναι το μόνο που δεν υπάρχουν αφεντικά. The workers changed the production from construction materials to ecological cleaning products. Είχαμε μια ευκαιρία να κρατήσουμε τις δουλειές μας στο εργοστάσιο αυτό μέσα. Από τη στιγμή που φύγαν τα αφεντικά, μας δόθηκε και αυτή η ευκαιρία που ήταν ένα, μπορώ να πω, δώρο τότε για μας, να εκμεταλλευτούμε και να κάνουμε κάτι άλλο από αυτό που κάναμε. Που ερχόμασταν δηλαδή, βγάζαμε την παραγωγή, βαρούσαμε την κάρτα μας και φεύγαμε. Πήραμε εμείς τη δουλειά στα χέρια μας και φτιάξαμε αυτό που φτιάξαμε. Ένα φυσικό προϊόν και ένα οικολογικό προϊόν. Για μας εδώ και για να προσφέρουμε στον κόσμο. Στην αρχή ήμασταν απλά με μια άποψη οικολογική. Σήμερα έχουμε φτάσει να μην αφήνουμε να πεταχτεί τίποτα από αυτά από τις πρώτες ύλες που έχουμε, από τη συσκευασία των πρώτων συνήθως. Όλα ανακυκλώνονται, πηγαίνουν σε τέτοια συνεργεία που τα ανακυκλώνουν και μάλιστα έχουμε και ένα μικρό εισόδημα από αυτή τη διαδικασία. Φυσικά για τα οργανικά σκουπίδια που λέγονται, εμείς φροντίζουμε να τα κάνουμε κουμπός, ώστε να φροντίζουμε και τον μπαξέ μας να μας αποδίδει όσο καλύτερα γίνεται. In 2013, Greece had the highest unemployment rate in the EU. It was more than 27%. 4 million Greeks were below the poverty limit. Within 3 years, the GDP had fallen more than 21% because of the neoliberal Memorandum Agreements measures implemented by the IMF and the EU. Suicide rates in 2013 were 40% more than in 2010, mainly due to unemployment. Τα μνημόνια πηγαίναν και ερχόταν. Υπήρχαν πάρα πολλά προβλήματα, πολλοί κόσμος πηδούσε από τα μπαλκόνια, αυτοκτονίες είχαν φτάσει στο πικ, τα πράγματα ήταν πολύ χάλια. Πολλοί κόσμος ήταν μέσα στο σπίτι του και δεν ήθελε να βγει έξω, τρεπόταν επειδή δεν είχε λεφτά, ενώ εμείς μιλούσαμε τον κόσμο, βγείτε έξω όλοι μαζί, γιατί μόνο έτσι θα αγωνιστούμε. Για να δείξουμε ότι εδώ είμαστε και μπορούμε να αλλάξουμε και τον κόσμο, να κάνουμε κάτι διαφορετικό. For 10 years now, the workers have not been obeying the orders of the employer and managers. They organize everything through their daily general assembly, and there is no inequality between blue and white collar workers. Κάθε μέρα το πρωί ερχόμαστε, συζητάμε τι θα βγάλουμε, τι προβλήματα μπορούμε να λύσουμε για το εργοστάσιο εδώ που δουλεύουμε και μετά ξεκινάμε παραγωγή. Δεν έχουμε κάποιο αφεντικό, όλοι μαζί λέμε τα προβλήματά μας και όλοι μαζί τα λύνουμε. Υπάρχουν και μεγαλύτερες συνελεύσεις που είμαστε εμείς, οι συνάδελφοι της Αθήνας, και κάποιο μέρος της κοινωνίας, πρωτοβουλία αλληλεγγύης, όπου εκεί συζητιούνται πιο σοβαρά πράγματα στρατηγικής, για το πώς θα προχωρήσουμε, πώς θα αντισταθούμε. A great movement of solidarity developed along with the workers, both inside and outside Greece. International media, even all the way to Japan, have broadcasted extensive reports, and well-known writers and activists have expressed their support. A solidarity assembly has been taking place for 10 consecutive years, through which hundreds of people have participated. 60% of the income comes from trade unions and political organizations all over the world. This interweaving of resistance and alternatives is something that I think all of our movements need to learn from. Viome workers have even received a message of support from the Zapatistas. Να έρθει και το μήνυμα αλληλεγγύης από τους Ζαπατίστας, όπου ήταν ό,τι καλύτερο μπορούσε να συμβεί. Αγωνιζόμενοι άνθρωποι από την άλλη άκρη της γης, και σκληρά αγωνιζόμενοι, γιατί εκεί πέρα δεν απεργείς απλώς, ας πούμε, και σε κάθε φάση πες τη ζωή σου. Μας στείλανε μήνυμα αλληλεγγύης ότι βρίσκονται δίπλα μας και μας στηρίζουν. However, the factory is not just about production. People associated with social movements use the factory space often, while theater performances, concerts, political debates, bazaars without middlemen, book presentations and film shootings by self-organized productions take place in the factory's premises.
Εμείς μέσα στη διαδικασία αυτή αλλάξαμε σαν άνθρωποι. Αυτό που προσπαθήσαμε να κάνουμε είναι να τα ανοίξουμε στην κοινωνία. Ήταν τα προβλήματα με τους μετανάστες και τους πρόσφυγες. Το εργοστάσιο έχει γεμίσει με προϊόντα και ροχισμό για να καλύψουν τις ανάγκες αυτών των ανθρώπων. Το 2016 έγινε το Παγκόσμιο Συνέδριο για την Οικονομία των Εργαζομένων, όπου ήρθαν άπειρος κόσμος από την άλλη άκρη της γης, από την Αργεντινή, τη Χιλή, από παντού, το Μεξικό, από όλη την Ευρώπη φυσικά. Άλλες ενέργειες που έχουμε κάνει, να τα ανοίξουμε ακόμα περισσότερο και να ανοίξουμε και τους εαυτούς μας, ώστε να μπορέσουν να μπουν μέσα εδώ και να ενεργήσουν και η κοινότητα LGBT. Δημιούργησαν διάφορες εκδηλώσεις και μάλιστα ξεκίνησε από εδώ το βράδυ το αυτοδιαχειριζόμενο. In these 10 years of occupying the factory, the workers of Viome have been attacked many times. The company had been attempting to auction the property for 8 years. Την άλλη φορά θα είμαστε ακόμα περισσότεροι και θα φωνάζουμε κιόλας για να μην μπορεί να κάνει τίποτα. Αντιδικαστές, ακούστε το καλά, η Viome θα μείνει σε χέρια εργατικά. Περισσότερη καταστολή ήταν στη διάρκεια των πληστηριασμών στα δικαστήρια, όταν προσπαθούσαμε να μπούμε στα δικαστήρια και μας τα απαγορεύαν. Με το έτσι θέλω καταφέραμε και βάζαμε κάποιους ανθρώπους, οπότε γινόταν ένα σύνολο και αν υπήρχε κάποιος ήμασταν έτοιμοι να αντιδράσουμε. The state did not allow them to get a license and did even cut off their electricity. Αντισταθήκαμε και τους σταματήσαμε. Βέβαια βρήκαν την ευκαιρία αχάραγα μέσα στον κορονοϊό με απαγόρευση κυκλοφορίας, τις παίρνει τώρα το πρωί με 2 κλουβισμάτ, να τα καταφέρουν. Από εκεί πέρα όμως έχουμε λύσεις εμείς που δεν σταματήσαμε, εδώ και 3 χρόνια που έχει κοπεί, συνεχίζουμε την παραγωγή κανονικά. The Viome workers resisted the police violence and they organized a caravan to the Ministry of Labor to demand their legalization. Αυτό που κάνανε ήταν να τραβάνε τον χρόνο, να θέλουν να μας κουράσουν. Και εμείς είπαμε να απαντήσουμε, έστω και για λίγο χρονικό διάστημα, στο ότι εμείς έχουμε απομονή και τα περιμένουμε. Και προσπαθήσαμε να στήσουμε σκηνές για να μπορέσουμε να μείνουμε εκεί για όσες μέρες χρειαστεί μέχρι να πάρουμε την απάντηση. Εκεί αντέδρασε η αστυνομία και προσπάθησε να πάρει τις σκηνές. Έπαιξε ξύλο, όντως χτυπηθήκαμε, αλλά αντισταθήκαμε. Και κατάφεραμε να επιβάλλουμε το δικό μας θέλω και να στήσουμε τις σκηνές εκεί πέρα. But even there, in Athens, in the middle of a hot summer, they were not alone. Μας στήριξαν πολλοί κόσμος που περνούσε από εκεί, έγιναν άπειρες εκδηλώσεις. Πέρασε ο Σπύρος Γραπένος, πέρασε ο Μάνος Τσάου και τραγούδισε. Αυτά όμως μας έδωσαν κουράγιο να μείνουμε και μάλιστα να σταματήσει και να πουνάνε οι πληγές που μας είχαν δημιουργήσει τις προηγούμενες μέρες. Γιατί παίρνεις θάρρος, γίνεσαι άλλος άνθρωπος. Of course, the Greek state has never let them alone either. Αφήνουν, αιωρούνται διάφορες κατηγορίες πάνω από το κεφάλι των εργαζομένων με το να έρθουν εδώ κάνα 2 φορές για να μοιράσουν δικόγραφα ότι επίκειται μια ανάκριση ή μια δίκη ας πούμε στο μέλλον, γι' αυτό να έρθετε από το τμήμα να σας γίνει μια κουβέντα. Τέτοια, φοβισμός δηλαδή στην ουσία. In February, after many years of disrupted auctions, the state and the corporation managed to auction the property that the biggest part of Viome belongs to. A foreign fund acquired the property. The workers held a general assembly to organize their resistance, and the factory got full of people. Ανήκει στους εργαζόμενους που εδώ πέρα δώσανε την ψυχή τους, ανήκει στους εργαζόμενους που μείναν τόσα χρόνια απλήρωτοι, που ήταν σε επίσκεψη εργασίας και δεν χαρίζουμε τη ζωή μας σε κανέναν ευθελοντική. The assembly decided to call for action by organizing a big demonstration in the center of the city. Η Viome δεν είναι μια ουτοπία. Η Viome είναι ένα αυτοδιαχειριζόμενο εργοστάσιο το οποίο υπάρχει εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Το μοναδικό αυτοδιαχειριζόμενο εργοστάσιο της χώρας. Έχουμε φτιάξει επιτροπές αγώνα, θα υπερασπιστούμε το εργοστάσιο μέχρι το τέλος, μέχρι τη νίκη. Δεν θα υποχωρήσουμε μπροστά στις απειλές των καπιταλιστών, δεν θα υποχωρήσουμε μπροστά στις βρώμικες μεθόδους του κράτους. Θα υπερασπιστούμε τους εργαζομένους και τις εργαζόμενες της Viome, θα υπερασπιστούμε το σύμβολο της Viome, θα το υπερασπιστούμε γιατί η Viome ανήκει στους εργάτες της, η Viome ανήκει σε όλο το λαό, σε εμάς που τη ζούμε, σε εμάς που κάνουμε δράσεις εκεί.
A question is raised for the workers again and again. Will they survive? Will they manage to keep being alone in producing without capitalists inside a capitalist world? But are they really alone? Το μήνυμα μας προς το παγκόσμιο προλεταριάτο είναι σαφές. Φωνάζουμε ότι οι εργάτες μπορεί χωρίς αφεντικά. Εμείς δεν το φωνάζουμε μόνο, το εφαρμόζουμε στην πράξη. Καθημερινά είμαστε εδώ και το κάνουμε πράξη. Thank you so much for watching the Real News Network, where we lift up the voices, stories, and struggles that you care about most. And we need your help to keep doing this work, so please tap your screen now, subscribe, and donate to the Real News Network. Solidarity forever.